Για χαρά. Δεν έχουμε κάποιο εκπαιδευτικού τύπου βίντεο σήμερα. Θα μιλήσουμε όμως για το τι είδαμε στο Japanese Festival που έγινε στο Περιστέρι πρόσφατα. Από ό,τι διάβασα πέρασαν 15.000 κόσμου από το Περιστέρι και για τις 2 ημέρες. Θα μπορούσαν να πάνε και παραπάνω. Ήταν γεμάτος όλος ο χώρος. Θυμάμαι ότι στο ένα κομμάτι ήταν το Artist Alley, όπου έβρισκα και εγώ και άλλοι όσοι πήγαιναν, έβρισκαν όλους τους δημιουργούς που έκαναν φοβερή δουλειά για άλλη μια φορά, και έχω να το λέω ότι σε κάθε φεστιβάλ που πηγαίνω βρίσκω δημιουργούς που δίνουν τη ζωή τους και κάνουν πραγματικά φοβερό έργο σε πολλούς τομείς, σε κόμικ, σε illustrations, και βλέπεις μετά και καλλιτεχνικά τύπου σκουλαρίκια, σαπούνια κτλ. Μέχρι και τσάι είχανε, ιαπωνέζικο τσάι. Μετά ήταν το κομμάτι της αγοράς, όπου ήταν οι μεγάλες εταιρείες, ας το πούμε έτσι, που έχουν σχέση με την Ιαπωνία, και οφείλω να ομολογήσω ότι χάρηκα πολύ γιατί κάποιοι από τους εκδοτικούς οίκους είχαν, για παράδειγμα, βιβλία με την τέχνη που υπάρχει στα έργα του Χαγιάο Μιαζάκη. Εξαιρετικό, δυστυχώς δεν πρόλαβα να αγοράσω αυτό που ήθελα εγώ, δεν το βρήκα. Είχε φύγει το Σάββατο, ενώ εγώ πήγα την Κυριακή για να το αγοράσω. Υπήρχαν ομάδες που κάνανε χορό, υπήρχαν ομάδες και άνθρωποι που τραγουδούσαν. Γενικά υπήρχε και το cosplay φυσικά, και γενικά υπήρχε έντονη δημιουργική δράση και σε αυτήν την αίθουσα. Βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρουσα την έκθεση για τον ιαπωνικό πολιτισμό που ήταν στο δικό του χωριστό χώρο. Ήταν μαζί επίσης και ιαπωνικά αυτοκίνητα σε ένα σημείο. Δεν μπορώ να πω ότι έχω μεγάλη έφεση για το σπορ, αλλά οκ. Όμως οφείλω να ομολογήσω ότι έμαθα πολλά πράγματα που τα ήξερα αλλιώς εγώ, και από τις σημειώσεις έμαθα και για τον ρουχισμό και τον καθημερινό και τον πιο επίσημο. Επίσης τη λογική πίσω από τα bonsai, αλλά ακόμα και το πώς καλλιεργούν τα φυτά, σχολές καλλιέργειας φυτών και παρουσίασης, άλλα πράγματα σε σχέση με εμάς εδώ. Το πώς σχεδιάζουν με το σούμιε και με διάφορες άλλες τεχνικές οι Ιάπωνες αλλά και Έλληνες δημιουργοί που ακολουθούν τις τεχνικές των Ιαπώνων, και παράλληλα έδειχναν και το πρώτο ιαπωνικό animation. Άνιμε, όπως έχουμε μάθει να το λέμε εμείς εδώ, δεν ισχύει. Ο όρος άνιμε είναι η λέξη που χρησιμοποιούν οι Ιάπωνες για το animation. Το ίδιο πράγμα λέμε δηλαδή, απλώς εμείς έχουμε κρατήσει την λέξη αυτή ότι είναι κάτι χωριστό. Και είναι ένα κινούμενο σχέδιο, νομίζω το 1916, δεν θυμάμαι τον τίτλο του, και να το θυμόμουν δεν θα μπορούσα εύκολα να τον πω. Εκεί λοιπόν βρήκαμε παλιούς φίλους, κάναμε και νέους, κάναμε επίσης μια πιο προσωπική επαφή με κάποιους με τους οποίους είχαμε μια συνομιλία περισσότερο online μέχρι τότε. Βρήκαμε ανθρώπους που έχουν ασχοληθεί με το animation και μάθαμε εξαιρετικά σημαντικά πράγματα από αυτούς, και δεν σκοπεύουμε να τους αφήσουμε στην ησυχία τους όλοι εμείς που συμμετέχουμε στην πρωτοβουλία για το animation. Και εδώ πάμε στο άλλο κομμάτι. Τι κάνουμε από εδώ και πέρα? Εξακολουθούμε να ψάχνουμε ανθρώπους που θα μπουν μέσα σε αυτήν την πρωτοβουλία. Εμείς σαν VK Toons μπορώ να σας πω ότι έχουμε ήδη κλείσει μια πρώτη παρουσίαση του παλιού project, του περιβολιού, σε ένα μικρό βιβλιοχαρτοπωλείο, όπου θα δοκιμάσουμε κάποια πράγματα που δεν είναι της ώρας να σας πω τι θα είναι. Το κρατάμε για έκπληξη, περισσότερο για να μπορούμε να πούμε ότι θα είναι πραγματικά τα δεδομένα που θα έχουμε στα χέρια μας μετά. Ενώ προχωράνε και όλα τα υπόλοιπα projects. Φυσικά ο Αλοπός είναι έτοιμο και το πρώτο φανζινάκι για τον Αλοπό και την προώθησή του. Σε αυτή τη φάση είναι ακόμα ασπρόμαυρο και το διακινούμε σε φίλους και γνωστούς για ένα πρώτο άμεσο feedback, όμως έχει προχωρήσει ο χρωματισμός του. Το κάνουμε μάλιστα με μαρκαδόρους για να φαίνεται πιο άμεσο στα παιδιά, πιο δικό τους, και είναι κάτι το οποίο θα αξιοποιήσουμε στην προώθηση της σειράς. Και όχι μόνο στην προώθηση της σειράς. Αλλά αυτά είναι πράγματα που θα τα πούμε στο εγγύης ή λίγο μακρύτερο μέλλον. Γενικά αυτό το πλάνο που έχουμε κάνει όλοι εμείς που εμπλεκόμαστε σε αυτό το project πάει καλά, σιγά σιγά αγγίζει όλο και περισσότερο κόσμο. Είμαστε ακόμα στη φάση του ανοίγματος και υπάρχει ακόμα περιθώριο μεγάλο για να πιάσουμε κι άλλον κόσμο, και θα δούμε πού θα μας οδηγήσει πια αυτός ο κόσμος.
Και γι' αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό το να πηγαίνουμε, όχι μόνο εμείς, όποιος ενδιαφέρεται για το animation, σε αυτές τις εκδηλώσεις, σε αυτά τα cons, στα festivals κτλ. Για να μιλάει με τον κόσμο, να δει τι ξέρει ο κόσμος για το animation, αν ενδιαφέρεται για το animation, να παίρνει δηλαδή ένα feedback και να δούμε πού θα μας βγάλει. Προσωπικά είμαι πλέον αρκετά αισιόδοξος ότι αυτό που κάνουμε τώρα θα μας οδηγήσει κάπου όπου θα υπάρχει κάποια προοπτική. Λογικά τον επόμενο μήνα θα τα πούμε με μία ακόμα αρχή του animation, οπότε ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τότε ή για τα φεστιβάλ που θα τρέξουν στο μεταξύ, έτσι.